Για τις Άγιες ημέρες του Πάσχα που ακολουθούν, θέλω να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου σε όλους τους συμπατριώτες μας πογονίσιους, απόδημους και μη, καλή Ανάσταση και χαρούμενο Πάσχα, με υγεία και αγάπη για τον συνάνθρωπο και προκοπή, δημιουργία και πρόοδο για το Πογόνι και τα ακριτικά μας χωριά, αλλά και ολόκληρη την Ήπειρο. Μακάρι το μήνυμα ελπίδας της Ανάστασης του Θεανθρώπου να γίνει εφαλτήριο πνευματικής, πολιτιστικής και οικονομικής ανάπτυξης και προόδου ολόκληρης της ακριτικής μας περιφέρειας. Χρόνια πολλά και καλό Πάσχα.